Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου στο YouTube. Είμαι η Μαρίνα και μου αρέσουν όλα τα πράγματα που είναι ροζ, sparkly, pastel και glamorous. Σήμερα θα κάνουμε ένα DIY, όπως βλέπετε πίσω μου, για ένα τεράστιο headboard εμπνευσμένο από τη Chanel Oberlin του Scream Queens. Good morning. Good morning, Chanel. Το οποίο δυστυχώς τελείωσε. Δεν είναι κάτι ιδιαίτερο εκτός από ένα ουσιαστικά tufted headboard, ένα καπιτονέ κεφαλάρι για το κρεβάτι, το οποίο όμως αν αποφασίσετε να το αγοράσετε σίγουρα θα κάνει πάρα πολλά λεφτά, από 150 ευρώ νομίζω και πάνω. Οπότε σήμερα αποφάσισα να φτιάξω ένα μόνη μου και χωρίς άλλη καθυστέρηση πάμε να δούμε πώς το έκανα. Πριν ξεκινήσουμε αυτό το βίντεο θα κάνουμε ένα μικρό outfit of the day και το outfit μου σήμερα είναι πολύ glamorous. Φοράω αυτές τις ψηλές μπότες, sweat φούστα, sweat τοπάκι, μια γούνα, why not, και φυσικά μια τιάρα. Γιατί τι άλλο θα μπορούσε να φορέσει κανείς ένα τόσο glamorous DIY. Πολύ μίλησα, πάμε να δούμε το βίντεο. Πάμε να δούμε τελικά που θα χρειαστούμε για αυτό το DIY. Ξεκινώντας θα χρειαστούμε μια πολύ μεγάλη μοριοσανίδα. Είναι ένα ιδιαίτερο ξύλο το οποίο εγώ ζήτησα να κοπεί σε αυτό το σχήμα. Είναι από τα πιο οικονομικά ξύλα που θα μπορούσατε να βρείτε για αυτό το project. Η δικιά μου είναι 2,58 επί 1,20. Εσείς πάντα μπορείτε να διαλέγετε ό,τι διαστάσεις ταιριάζουν στο δικό σας χώρο και στο δικό σας κρεβάτι και μπορείτε να το βρείτε σε οποιοδήποτε κατάστημα ξυλίας ή ειδών σπιτιού. Συνεχίζοντας έχουμε φυσικά Afrolex 5 εκατοστών στις ίδιες διαστάσεις. Έχουμε κόλλα spray adhesive για να τα κολλήσουμε αυτά τα δύο μαζί και φυσικά ύφασμα. Φροντίστε το ύφασμά σας να έχει 30 εκατοστά περίσσευμα από κάθε πλευρά και θα καταλάβετε γιατί αργότερα. Εγώ έχω επιλέξει λευκή δερματίνη, εσείς μπορείτε πάντα να επιλέξετε αυτό που ταιριάζει σε εσάς. Έχουμε ένα μαχαιράκι, ξέρω ότι δείχνει περίεργο αλλά θα το χρειαστούμε για να κόψουμε το Afrolex. Έχουμε stapler σειραπτικό και μετά καρφάκια μαζί με τις τσιμούχες τους, τα οποία επίσης μπορείτε να βρείτε σε οποιοδήποτε κατάστημα με μπογιές, βαφείας ή είδη σπιτιού. Έχουμε επίσης και ένα σφυράκι, ένα ψαλιδάκι καθώς και μερικά άλλα υλικά, τα οποία θα σας τα αφήσω σε μια καρτέλα τώρα. Στο πρώτο βήμα αυτού του DIY θα πάρουμε την κόλλα μας spray adhesive και θα αρχίσουμε πολύ προσεκτικά να κολλάμε το ξύλο μαζί με το Afrolex. Αυτό μου θυμίζει κάτι από κρυάτικα σπρέι που είχαμε όταν ήμασταν μικρά. Δεν ξέρω αν σας θυμίζει και εσάς το ίδιο. Παρ' όλα αυτά θα συνεχίσουμε, θα κολλήσουμε πολύ προσεκτικά τα δύο αυτά μαζί. Πρέπει να ρίξουμε και στις δύο πλευρές, δηλαδή και στο Afrolex αλλά και στο ξύλο. Και θα συνεχίσουμε τη διαδικασία μας μέχρι να έχει κολλήσει πλήρως. Το επόμενο βήμα που θα κάνουμε είναι να πάρουμε το ξύλο που περίσσεψε από το κόψιμο και να το χρησιμοποιήσουμε σαν οδηγό, ζωγραφίζοντας πάνω με ένα μολύβι το σχήμα το οποίο θέλουμε να κοπεί το Afrolex, το οποίο ουσιαστικά είναι το ίδιο με το σχήμα της σανίδας μας. Και αυτό το περίσσευμα καλό είναι, αν ζητήσουμε να κοπεί το ξύλο σε αυτές τις διαστάσεις, να ζητήσουμε να μας το κρατήσουν ώστε να το χρησιμοποιήσουμε αργότερα. Θα πάρουμε λοιπόν το μαχαιράκι μας, ξέρω σας είπα ότι δείχνει περίεργο αλλά όπως βλέπετε χρειάζεται. Και θα αρχίσουμε σιγά να κόβουμε το Afrolex στο σχήμα το οποίο θέλουμε να έχει το headboard μας. Τώρα που έχουμε τελειώσει με το κόψιμο, καλό θα είναι, αν και δεν έχει τόσο μεγάλη σημασία γιατί θα καλυφθεί από ύφασμα, όσο μπορούμε να φροντίσουμε να το τριμάρουμε λίγο με το μαχαιράκι ώστε να δείχνει όσο πιο τέλειο γίνεται, αν και όπως σας είπα δεν έχει τόσο μεγάλη σημασία επειδή θα το καλύψει το ύφασμα από πάνω. Επειδή στο κάτω μέρος της σανίδας μου τελικά έμεινε ένα περίσσευμα ξύλου, δεν ήταν τόσο μακρύ το Afrolex όσο περίμενα να είναι, δεν αφήνω τίποτα να πάει χαμένο και με λίγο spray adhesive χρησιμοποιώ το περισσευούμενο Afrolex και το κολλάω στο κάτω μέρος ώστε να δείχνει πιο γεμάτο όταν αυτό θα μπει στον τοίχο και ουσιαστικά θα κουμπίσει πίσω από το κρεβάτι μου. Το κολλάω προσεκτικά. Επίσης καλό θα είναι να χρησιμοποιήσετε γαντάκια για αυτή τη διαδικασία, ξέχασα να σας το πω πριν, αλλά είναι καλό όταν δουλεύουμε με κόλλες και τέτοια πράγματα να προσέχουμε τα χεράκια μας. Έχοντας λοιπόν τελειώσει με αυτή τη διαδικασία, απλώνω το λευκό ύφασμα που έχω επιλέξει
πάνω στη μοριοσανίδα και στο αφρολέξ, φροντίζοντας πάντα να υπάρχει περίσσευμα υφάσματος από όλες τις πλευρές. Και αυτό γιατί μετά θα πάρουμε το stapler και θα χρειαστεί να το σειράψουμε από κάτω. Οπότε θέλουμε να έχει περίσσευμα και το προσέχουμε πολύ. Για το επόμενο βήμα χρησιμοποίησα σπάγκο και πάλι σαν οδηγό, προσπαθώντας ουσιαστικά να κάνω τις μετρήσεις για το που θέλω να γίνει το καπιτονέ εφέ που θα χρειαστούμε αργότερα. Αφήνοντας λοιπόν ένα διάστημα 20 πόντων από την αρχή κάθε τετραγώνου που έχω φτιάξει, το μετράω, είναι όπως βλέπετε 20 πόντους σε κάθε διάστημα. Στην πρώτη γραμμή λοιπόν, αφήνοντας ένα διάστημα 10 πόντων και στην επόμενη γραμμή αφήνοντας ένα διάστημα 20 πόντους, έκανα ένα μικρό χ με το μολυβάκι μου, αφήνοντας πάντα 20 πόντους διαφορά, ώστε ουσιαστικά να μου δημιουργήσει ένα σχήμα ρόμβου, πάνω στο οποίο θα καρφώσουμε στη συνέχεια τα καρφιά μας. Θα σας πρότεινα να χρησιμοποιήσετε μολύβι, ώστε μετά αν χρειαστεί να μπορείτε να τα σβήσετε αν κάτι φαίνεται. Εδώ λοιπόν θα πιέσουμε για να δείτε λίγο πώς ακριβώς γίνεται το εφέ και θα βγάλουμε πλέον το σπάγκο μας γιατί δεν μας χρειάζεται. Συνεχίζοντας το επόμενο βήμα θα πάρουμε τα καρφάκια μας και τις τσιλούχες και αυτό που θα κάνει να βάλουμε το ένα μέσα στο άλλο σαν δαχτυλίδι γύρω από το καρφί, το οποίο θα χρησιμοποιηθεί για να κρατήσει το ύφασμα στη θέση του. Όπως σας είπα, αυτά μπορείτε να τα βρείτε σε οποιοδήποτε κατάστημα και απλά θα καρφώσουμε με ένα σφυράκι μέσα. Μπορείτε ήδη να δείτε πόσο όμορφο βγαίνει, κάνει ένα εφέ σαν πιέτα, δημιουργούν αυτό το πολύ όμορφο και πολυτελές αποτέλεσμα που βλέπετε εδώ. Κοιτάξτε, έχω ήδη κάνει μερικά και μπορείτε να δείτε πόσο όμορφο βγαίνει και πόσο κομψό, χωρίς να έχω κάνει ιδιαίτερη δουλειά και χωρίς να είμαι professional upholsterer ή κάτι τέτοιο. Έχουμε πλέον τελειώσει και είμαι εντυπωσιασμένη με το πόσο όμορφο βγήκε το αποτέλεσμα και έγινε πραγματικά πάρα πολύ εύκολα, οπότε μην το φοβηθείτε, απλά πάρτε το καρφάκι σας, πάρτε το σφυρί σας και δώστε του. Λοιπόν, για το επόμενο βήμα τώρα θα πάρουμε το συρραπτικό μας, αφού έχουμε γυρίσει ανάποδα τη σανίδα μας, και αυτό που θα κάνουμε είναι να ασφαλίσουμε το ύφασμα στο πίσω μέρος της σανίδας συρραπτοντάς το. Αυτό είναι κάτι που θα κάνουμε σε όλη την περίμετρο της σανίδας μας, έτσι ώστε να είμαστε σίγουροι ότι το ύφασμα δεν πρόκειται να φύγει όταν θα το κολλήσουμε στον τοίχο μας. Θέλει λίγη δύναμη, οπότε αν χρειαστείτε βοήθεια μην διστάσετε να ζητήσετε. Εμένα δυστυχώς μου κόστησε ένα νύχι, αλλά θα το ξεπεράσω, δεν είναι κάτι. Όπως βλέπετε έχω τελειώσει, πλέον έχει σειραφθεί όλο το περίγραμμα, όλη η περίμετρος της σανίδας μου μαζί με το ύφασμα. Έχουν περάσει πάρα πολλές ώρες από τότε που ξεκίνησα αυτό το project, οπότε θα αφήσω το επόμενο βήμα για αύριο. Fast forward the next day, το έχω ήδη τοποθετήσει στον τοίχο μου. Για αυτό το κομμάτι θέλω να σας πω ότι ζήτησα βοήθεια, γιατί προφανώς δεν έχω τη μυϊκή δύναμη να κάνω κάτι τέτοιο. Και φυσικά χρειάστηκαν αυτά εδώ τα μικρά applicateur, τα οποία θα σας δείξω και σε φωτογραφία για να ξέρετε ακριβώς πώς έγινε. Αν έχετε κάποιο φίλο ή κάποιο γνωστό που θα μπορούσε να σας βοηθήσει με κάτι τέτοιο και έχει κάποιο τρυπάνι, να ξέρετε ότι απλά χρειάζονται 4, τα οποία θα μπουν στις 4 γωνίες, πάνω, κάτω, αριστερά και δεξιά της σανίδας μας. Και έχει έρθει πλέον η ώρα να πάμε να δούμε το επόμενο και τελευταίο βήμα αυτού του DIY και είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη για αυτό. Υπάρχει ένα υλικό το οποίο δεν σας αποκάλυψα και αυτό είναι ακριλικές χαντρούλες που έχουν επίπεδη πίσω επιφάνεια, ώστε να μπορέσουμε να τις κολλήσουμε σε όλα τα σημεία που έχουν μπει τα καρφάκια μας και έχουν κάνει το καπιτονέ αυτό εφέ. Όπως βλέπετε έχω ήδη κάνει ένα και δείχνει πάρα πολύ όμορφο. Δίνει έναν άλλο τόνο, γι' αυτό θα χρειαστούμε το glue gun μας. Θα βάλουμε λίγη κόλλα πάνω στην επίπεδη επιφάνεια, θα το πάρουμε πολύ προσεκτικά και φορώντας γάντια και θα το πιέσουμε εκεί που έχει μπει το καρφάκι μας, καλύπτοντας το ουσιαστικά και κάνοντας το πολύ πιο όμορφο. Έχω ήδη κάνει 2, μου μένουν ακόμη 800, όχι αστειεύομαι, είναι γύρω στα 46 σύνολο, οπότε θα σας δω σε λίγο με το τελειωμένο αποτέλεσμα. Είναι έτοιμο, είναι πανέμορφο, είναι τοποθετημένο στο τοίχο, πραγματικά είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη με το πόσο όμορφο, πόσο λαμπερό, πόσο πολυτελές δείχνει και το πόσα λίγα χρήματα έδωσα για αυτό το project.
Δεν είμαι επαγγελματίας σε καμία περίπτωση, αλλά θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ θετικό το γεγονός ότι ακριβώς επειδή δεν είμαι επαγγελματίας κατάφερα να δημιουργήσω κάτι τόσο όμορφο και κάτι τόσο luxurious. Δεν είναι ακριβώς ολόιδιο με το Chanel Oberlin, μιας και το δικό της είναι φτιαγμένο από velvet ύφασμα και δεν έχει αυτά τα μικρά ακριλικά διαμαντάκια που έχω επιλέξει εγώ να βάλω, αλλά εσείς μπορείτε να διαλέξετε οποιοδήποτε ύφασμα θέλετε και να το κάνετε όπως εσείς το έχετε ονειρευτεί. Χαίρομαι πάρα πολύ που το έφτιαξα και πραγματικά δεν μπορώ να πιστέψω ότι είναι στο δωμάτιό μου. Just imagine the selfies. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Λοιπόν, σας άρεσε αυτό το βίντεο και το βρήκατε χρήσιμο, εύκολο και το κάνετε κι εσείς, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Please κάντε like, comment και subscribe και εννοείται ότι μπορείτε να με βρείτε σε όλα μου τα social media για οποιασδήποτε ερωτήσεις που μπορεί να έχετε. Είναι μια διαδικασία, αλλά πιστέψτε με, αξίζει και τα λεφτά τα οποία έδωσα για αυτό το project πραγματικά είναι πάρα πολύ λιγότερα από ότι αν προσπαθούσα να το αγοράσω, το οποίο θα ήταν σχεδόν αδύνατο. Αυτά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, ελπίζω να σας άρεσε και θα τα πούμε σύντομα. Ναι, δείτε με, εμένα και το super φτηνό, super glamorous headboard μου.